πες Μαγδαληνή. Έτοιμοι για το πασχαλινό τραπέζι μας. Κάνε εδώ μια δήλωση καλή έτσι, εδώ γύρνα στην κάμερα. Πάμε. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά με υγεία και ευτυχία. Σήμερα καλωσορίζω όλους τους καλεσμένους που είναι τα αδέρφια μου, τα συμπεθέρια, τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Σας εύχομαι και πάλι ολόψυχα χρόνια πολλά. Φιλάκια. Αδερφούλης αγαπάω. Καμία ευχή για το μεγάλο το γιο έχουμε? Ο μεγάλος ο γιος άργησε. Πάρε τηλέφωνο. Γεωργία, πάρε τον κουνιάδο σου. Τίποτα διπλός, τριπλός, τέτοια δεν λέμε. Διπλός. Θέλω και τριπλός με 3 μωρά. Οκ, με 3 μωρά. Εντάξει. Το περίεργο ήταν να μην αργούσε ο μεγάλος. Καταγράφτηκε γι' αυτό. Όλα αυτά η πέτσα είναι. Εντάξει, έγινε δουλειά. Κάνε μια δήλωση εδώ. Αυτά τα βλέπεις μετά το μεγαλώσεις και θα λες τάιζα εδώ τους θείους μου και τις θείες μου. Γύρνα ρε να σε δει η κάμερα. Κάτσε ρε. Κάτσε ρε. Σέμα, είναι άψογο. Θα δούμε τώρα, θα πάμε και θα δούμε. Για πες Μαγδαληνή. Έτοιμοι για το πασχαλινό τραπέζι μας. Κάνε εδώ μια δήλωση καλή έτσι, εδώ γύρνα στην κάμερα. Πάμε. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά με υγεία και ευτυχία. Σήμερα καλωσορίζω όλους τους καλεσμένους που είναι τα αδέρφια μου, τα συμπεθέρια, τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Σας εύχομαι και πάλι ολόψυχα χρόνια πολλά. Φιλάκια. Αδερφούλης αγαπάω. Καμία ευχή για το μεγάλο το γιο έχουμε? Ο μεγάλος ο γιος άργησε. Πάρε τηλέφωνο. Γεωργία, πάρε τον κουνιάδο σου. Τίποτα διπλός, τριπλός, τέτοια δεν λέμε. Διπλός. Θέλω και τριπλός με 3 μωρά. Οκ, με 3 μωρά. Εντάξει. Το περίεργο ήταν να μην αργούσε ο μεγάλος. Καταγράφτηκε γι' αυτό. Άντε ρε νιώτη. Τρώτε όλοι. Πανούλη, έλα να μας βγάλεις εσύ μία, έλα.